Και περνάμε στον δεύτερο σύλλογο για σήμερα, το σύλλογο από το Ρέσεν της Βόρειας Μακεδονίας, με όνομα Τάσε Μιλόσευσκι. Ο πολιτιστικός και καλλιτεχνικός σύλλογος Τάσε Μιλόσευσκι από το Ρέσεν της Βόρειας Μακεδονίας υπάρχει από το 1945. Στο πλαίσιό του υπάρχουν αρκετές ομάδες που καλλιεργούν το παραδοσιακό τραγούδι και τη λαϊκή τέχνη. Τα μικρότερα μέλη, σε ηλικίες 6 έως 8 ετών, έρχονται σε επαφή με τους λαογραφικούς θησαυρούς και τα μεγαλύτερα μέλη τους μειούν στις παραδοσιακές χορογραφίες. Οι φορεσιές τους κοσμούνται με άφθονα χειροποίητα κεντήματα και στολίδια, τα οποία εμπλουτίζουν τη συνολική εντύπωση του συναυλιακού προγράμματος. Η πρεσπομακεδονική νοοτροπία, η εγκαρδιότητα και η κοινωνικότητα επέτρεψαν στον όμορφο Δήμο να αδελφοποιηθεί με πολλές πόλεις σε όλο τον κόσμο, όπως είναι η Κόρτσουλα της Κροατίας, το Έλβερουμ της Νορβηγίας, το Αιγιδίρ της Τουρκίας, το Βέγκρουφ της Πολωνίας και το Crown Point των ΗΠΑ, και να διαδώσει έτσι τις πανάρχιες παρεδόσεις του τόπου. Ο Σύλλογος διοργανώνει πληθώρα εκδηλώσεων και ένα από τα σημαντικότερα εδώ και 7 χρόνια είναι το Διεθνές Φολκλωρικό Φεστιβάλ με όνομα Press Bubble Picking από τις 24 ως τις 28 του Σεπτέμβρη κάθε χρόνο. Πρόεδρος είναι ο κύριος Λιούπτσο Πεσαλεύσκι και χορογράφος ο κύριος Νικολά Νεκόφσκι. Τα τραγούδια και οι χοροί που θα μας παρουσιάσουν σήμερα είναι το Πρεσπάνσκι Ίγκρι, Ντούρι Μπευμόμα Πριμάμα Ζόριτσα Μεσουρεύσκα, η Στότσνα, Πήγιανετς, Κοπάτσκα και Ροντόνσκι Σόμπορ. Ας τους καλωσορίσουμε λοιπόν. Perché όλοι παντού τους μικρήσανε, τι σου λέω.
Σούπερ. Работа? Един, да.
Έλα, με ακούς.